Ελλάδας. Το λόγο έχει η κυρία Τεκτονίδου Κυριακή, βουλευτής του ΠΑΣΟΚ της Άρβα Θεσσαλονίκης. Το Προεδρείο και όλοι οι συνάδελφοι σας συνοδεύουν με τις ευχές τους για την πρώτη σας ομιλία στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Πραγματικά είμαι βαθιά συγκινημένη. Μίλησα σε πολλά ακροατήρια, από πολλά βήματα, αλλά αυτή η αίσθηση να μιλάς από το ιερό βήμα της Βουλής είναι διαφορετική. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, συνάδελφοι, η χώρα μας το τελευταίο διάστημα στοχοποιήθηκε ως η εύκολη λία και ευρέθηκε στο επίκεντρο ενός ανελαίητου διεθνούς οικονομικού πολέμου συμφερόντων. Παράλληλα, χρησιμοποιήθηκε ως ασπίδα από τους Ευρωπαίους εταίρους μας, οι οποίοι εθελοτυφλώντας πίστευαν ότι έτσι θα έκρυβαν κάτω από το χαλί τις δικές τους αδυναμίες, τα δικά τους προβλήματα. Ας δούμε γύρω μας την απτή πραγματικότητα, γιατί είχα την τύχη, το θλιβερό προνόμιο, 28 χρόνια να υπηρετώ τις δομές καταπολέμησης της ανεργίας στον ΟΑΕΔ και τη γνωρίζω πολύ καλά. Μέχρι τη 17η Οκτώβρη, πριν ορκιστώ, έβλεπα 50 και 60 άτομα στο γραφείο μου. Η κοινωνία είναι στα πρόθυρα της κατάρρευσης. Η ελληνική οικογένεια είναι εγκλωβισμένη, χωρίς εργασία και χρήματα, σε ένα περιβάλλον μεγάλων φορολογικών επιβαρύνσεων και υψηλού κόστους διαβίωσης. Πρέπει να μπει οπωσδήποτε φρένο στην πορεία εξαθλίωσης της ελληνικής οικογένειας, η οποία δυστυχώς βάλετε πανταχώθεν. Δεν χρειάζεται να έχει κανείς πολλούς διδακτορικούς τίτλους στην επιστήμη της οικονομίας για να καταλάβει επιτέλους ότι με μαθηματική ακρίβεια η όλη τακτική μέχρι τώρα έχει καταφέρει να συντρίψει, να περιορίσει τα μεσαία στρώματα, την εργατική τάξη επίσης, με αποτέλεσμα που οδηγεί σε απογύμνωση της αγοράς από το καταναλωτικό της κοινό, σε ανεργία, σε κλείσιμο των επιχειρήσεων, σε μείωση των εσόδων των ταμείων, των δημόσιων, αλλά και του κράτους γενικά. Το κράτος, και χάρηκα πάρα πολύ και λυπάμαι που δεν είναι ο κύριος Κουτρουμάνης, πρέπει οπωσδήποτε κατεπηγόντως πάρα αυτά να ενισχύσει τα κονδύλια που αφορούν την καταπολέμηση της ανεργίας και την προώθηση των ενεργητικών πολιτικών απασχόλησης, τα επιδόματα ανεργίας και τις προνοιακές παροχές. Το κράτος οφείλει να παρέχει δωρεάν ποιοτικές υπηρεσίες στην υγεία και στην πρόνοια και στην παιδεία οπωσδήποτε. Κύριοι συνάδελφοι, το στίχημα του προϋπολογισμού 2012 είναι τα έσοδα τα οποία εξαρτώνται από την ικανότητα και τη βούληση που θα επιδείξει το κράτος να τα εισπράξει από εκείνους που πρέπει και όχι από τα εύκολα θύματα. Σε κάθε περίπτωση δεν πρέπει να υπάρξει ούτε σκέψη για επιβολή νέων, πρόσθετων ή συμπληρωματικών ή όπως θέλετε να τους ονοματίσετε οποιοδήποτε μέτρα. Προϋπολογισμός σε πολύ απλά ελληνικά σημαίνει καθορισμός στόχων και σκοπών. Η χρησιμότητα σύνταξής του όμως έχει μικρή σημασία και βοηθά ελάχιστα εάν δεν συνοδεύεται από εργαλεία επίτευξης των προκαθορισμένων στόχων. Και το λέω αυτό γιατί με πονάει, γιατί ο τόπος, ο νουκέστη αριθμός, μεγαλόπνοα σχέδια, στρατηγικοί σχεδιασμοί. Το πρόβλημά μας είναι η υλοποίηση, η οποία δυστυχώς είναι μια διαδικασία που παραπέμπει στο ραντεβού στα τυφλά. Έχει επίσης τεράστια σημασία να υπάρχει σωστός προϋπολογιστικός έλεγχος. Σοκαρίστηκα μιλώντας με κάποιους που έχουν τεράστια κοινοβουλευτική εμπειρία, που μου είπαν ότι δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, γιατί ο σωστός προϋπολογιστικός έλεγχος είναι ένα μέσο αποφυγής περιπετειών και επιτρέπει την ανάληψη διορθωτικών ενεργειών αμέσως μόλις εντοπιστούν οι αρνητικές αποκλίσεις που μας πείθουν ότι οδηγούμαστε εκτός στόχων. Πολλοί μιλούν για μείωση και εξορθολογισμό των δαπανών, των δημόσιων δαπανών. Δεν είναι όμως πανάκια. Δεν είναι επαρκής όρος. Το ζητούμενο, επειδή δούλεψα στο δημόσιο και ξέρω που πονάει, είναι η βελτίωση της αποτελεσματικότητας των διατηθέμενων πόρων. Η μέγιστη δυνατή απόδοσή τους. Αυτό είναι το ζητούμενο.
Όσον αφορά κατά συνέπεια το δημόσιο τομέα, επειδή άκουσα με πόνο ακόμη και στελέχη της κυβέρνησης ένα δάχτυλό τους να δείχνει προς τους δημοσίους υπαλλήλους, θέλω να τους πω έτσι απλά. Όταν το δάχτυλό μου δείχνει τον απέναντί μου, να μην ξεχνώ ότι τα 3 δάχτυλα δείχνουν εμένα. Γι' αυτό το ταλαιπωρημένο δημόσιο κάποιοι φταίνε, κάποιοι πρέπει να απολογηθούν. Όσον αφορά λοιπόν το δημόσιο τομέα, απαιτείται αναδιάρθρωση, εξορθολογισμός, συντονισμός, στοχοθεσία, δηλαδή μετρήσιμοι στόχοι. Έλεγχος κατά την πορεία υλοποίησης των διαφόρων προγραμμάτων, συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα. Κοστολόγηση των παρεχόμενων υπηρεσιών. Να σας πω ότι όταν ο Δήμος Θεσσαλονίκης έκανε προκήρυξη θέσεων στον ΟΑΕΔ, οι υπηρεσίες του ΟΑΕΔ στη Θεσσαλονίκη επί μία εβδομάδα εξέδιδαν βεβαιώσεις ανεργίας 20.000 περίπου τον αριθμό. Όπερ με θερμινευόμενο ότι πολύ δυνατό στελεχειακό δυναμικό, αντί να βάζει τα δυνατά του να προωθήσει τις ενεργητικές πολιτικές απασχόλησης, τα προγράμματα απασχόλησης, εξέδιδε χαρτάκια. Θα το έκανε ποτέ ένας ιδιώτης επιχειρηματίας? Εφόσον όλοι μας έχουμε την καρτούλα, για ποιο λόγο να βγάζουμε και βεβαίωση που να πιστοποιούμε ότι ο φέρον την κάρτα είναι όντως ο φέρον την κάρτα? Δείτε τεράστια λοιπόν συγκεκριμένα προγράμματα, κοστολόγηση των παρεχόμενων υπηρεσιών, συγκεκριμένες ευθύνες και αρμοδιότητες. Γιατί χάνεται η ευθύνη στο συμπαντικό περιβάλλον. Δίδεται τεράστια έμφαση στο θέμα των κονδυλίων. Βεβαίως δίδει χρημάτων. Όμως τη διαφορά την κάνουν οι άνθρωποι. Αυτοί που άλλαξαν τον κόσμο, κύριοι συνάδελφοι, δεν άλλαξαν τους ανθρώπους. Τους ίδιους ανθρώπους χρησιμοποίησαν. Απλά τους ενέπνευσαν. Απλά τους εμψύχωσαν. Αποτελεί επομένως επιτακτική ανάγκη η εκπαίδευση και η επανεκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού, η δημιουργία κινήτρων που θα τους εμπνέει και θα τους κινητοποιεί, η αξιολόγησή τους με αυστηρά αξιοκρατικά κριτήρια. Μεγάλο χτύπημα αποτελεί για το δημόσιο τομέα η εφεδρεία που αποψήλωσε τις δημόσιες υπηρεσίες, τις στέρισε από έμπειρο στελεχειακό δυναμικό με δυνατότητες, δεξιότητες, γνώσεις, εμπειρία, με αποτέλεσμα να τρωθεί δραματικά, ήδη τρωθεί σε αποτελεσματικότητα του δημοσίου. Άλλα θέματα που πρέπει οπωσδήποτε να δρομολογηθούν είναι ένα νέο, δίκαιο, διαφανές φορολογικό σύστημα για την αποτελεσματική αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής και εισφοροδιαφυγής, της παραοικονομίας επίσης και την αποκατάσταση της αδικίας εις βάρος των αδυνάτων. Έξυπνη αξιοποίηση των πόρων του ΕΣΠΑ άμεσα και αποτελεσματικά. Επανεκκίνηση της οικονομίας με έμφαση στα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας μας. Μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν. Καμία λύση δεν είναι εύκολη, από όποια ιδεολογική αφετηρία και αν τη δει κανείς. Η κρίση που βιώνουμε είναι κρίση πολυδιάστατη, είναι κρίση κοινωνική, οικονομική, πολιτιστική, πολιτική. Ζούμε σε μια εποχή που δίνεται η εντύπωση πως παρακμάζουν οι άνθρωποι και ως εκ τούτου οδηγείται σε εκφυλισμό και παρακμή το σύστημα. Στην πραγματικότητα συμβαίνει το τελείως αντίθετο. Παρακμάζει το σύστημα και παρασύρει σε μαρασμό, σε εκφυλισμό, σε παρακμή τους ανθρώπους. Η κυριαρχία των προταγμάτων της αγοράς έχει οδηγήσει σε ένα άνευ προηγουμένου περιορισμό της αυτονομίας της πολιτικής, με αποτέλεσμα τη λήψη αποφάσεων με απουσία κοινωνικών κριτηρίων. Σε ακριβώς αυτό το σφάλμα συνίσταται το διευρυνόμενο χάσμα μεταξύ κοινωνίας, οικονομίας και πολιτικής και οι συνέπειες αυτού του χάσματος θα αποβούν καταστροφικές. Το όραμα της προαγωγής της κοινωνίας μέσω της ανάπτυξης της οικονομίας είναι περισσότερο επίκαιρο παραποτέ. Ο στιγνός οικονομισμός συντρίβει τον άνθρωπο, την κοινωνία, τον πολιτισμό, με αποτέλεσμα την οπισθοδρόμηση. Η κοινωνία δεν αποτιμά αξίες σε χρηματιστηριακές μονάδες, σε τιμές και σε κόστος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε χρέος να πάμε σε μια πολιτική πολιτισμού και να πολεμήσουμε τον πολιτισμό της κερδοσκοπίας που οδηγεί στην εξαθλίωση του ανθρώπου και τον εκβαρβαρισμό της κοινωνίας. Το πώς και με ποια μορφή θα εξελιχθεί η χώρα μας και το μέλλον της θα εξαρτηθεί από τη συμπεριφορά όλων μας. Ψηφίζω τον προϋπολογισμό γιατί είναι προϋπολογισμός ανάγκης. Τον ψηφίζω γιατί είναι μονόδρομος.
Ο δρόμος που έχουμε μπροστά μας είναι κακοτράχαλος, δύσβατος. Μου φέρνει στο νου όμως την φράση ενός διανοητή που έλεγε «Εδώ, διαβάτη, δρόμος δεν υπάρχει, τον ανοίγεις περπατώντας». Και όταν γυρεύεις το θαύμα, λέει ο μεγάλος ποιητής Ελίτης, το θαύμα δεν υπάρχει πουθενά, παρά κυκλοφορεί μέσα στις φλέβες των ανθρώπων. Μην το ψάχνουμε αλλού. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, για την ανοχή σας. Ευχαριστούμε την κυρία Τεκτονίδου Κυριακή, βουλευτή Πασόκ Γάλβα Θεσσαλονίκης. Όποτε είδατε, τα πήγατε πάρα πολύ καλά, χωρίς τρακ και για πρώτη φορά μάλιστα. Να συνεχίσει έτσι. Να προχωρήσουμε με τον κύριο Χρήστο Κατσούρα, βουλευτή Θεσπρωτείας του Πασόκ, για 7 λεπτά.